Τα σπασμένα κατά κύριο λόγο της προηγούμενης περιφερειακής αρχής καλείται να πληρώσει η περιφέρεια Πελοποννήσου, με τον λογαριασμό να σκάει στον Παναγιώτη Νίκα για τα τηλεφωνικά πεπραγμένα κατά βάση συμβούλων του συνδυασμού Τατούλη. Τα τηλέφωνα λοιπόν προσώπων που συμμετείχαν στο σχήμα του συνδυασμού Τατούλη εκτινάχθηκαν σε κάτι χιλιάδες ευρώ και στο τέλος αφέθηκε απλήρωτος ο λογαριασμός. Τα μεγάλα ποσά φαίνεται να αντιστοιχούν και να έχουν καταλογιστεί σε ένα με δύο πρόσωπα τα οποία είχαν αυξημένες επικοινωνιακές υποχρεώσεις. Να σημειωθεί πως πρόκειται για υπερβάσεις πέραν του ορίου που καλύπτει ο νόμος ανά τηλεφωνική γραμμή. Ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου, ερωτώμενος για το θέμα, τόνισε. Περιφερειακοί σύμβουλοι της προηγούμενης Περιφερειακής Αρχής οφείλουν σημαντικά ποσά στην ΚΟΣΜΟΤΕ, τα οποία παραμένουν ανεξόφλητα. Ισχύει κάτι τέτοιο? Και πώς θα δράσετε εσείς? Έχει προκύψει ένα ζήτημα με οφειλές σε κινητά τηλέφωνα, όχι πολλές, αλλά αυτό δεν μπορούσε από τον νόμο να καλυφθεί με κανένα άλλο τρόπο. Σε μία εταιρεία ήταν η οφειλή και αφού δεν μπορούσε να εξοφληθεί, πήγαμε σε μία άλλη εταιρεία. Δεν εννοώ τον εαυτό μου. Αλλά το χρέος ήταν χρέος. Λοιπόν, το χρέος, κοιτάξτε, εγώ θέλω να είμαι αντικειμενικός. Ήταν από περιφερειακούς συμβούλους διαφόρων παρατάξεων. Μην τα φορτώνουμε όλα στον έναν. Δεν ξέρω, αυλεψία, το τι έγινε, η υπηρεσία δεν κινήθηκε. Κάποιοι είναι και για μικροποσά, τώρα μην καταδικάζουμε και δημόσια. Λοιπόν, τα χρήματα αυτά είναι απαιτητά, προφανώς. Και το δεύτερο είναι ότι επί των ημερών μου στα τηλέφωνα, τα κινητά μπήκαν όρια. Τα όρια που ορίζει ο νόμος. Και κόβεται το κινητό όταν φτάσει στο όριο. Αυτή είναι η κατάσταση. Αλλά δεν θεωρώ ότι αυτό είναι ένα μείζον θέμα. Ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι ο νόμος εφαρμόζεται. Εντάξει.